είναι παγκοσμιοποίηση? Ποιος είναι ο πραγματικός ορισμός της παγκοσμιοποίησης? Κανείς? Θα σας πω εγώ. Ο θάνατος της πριγκίπισσας Νταϊάννα. Πώς? Λοιπόν, ακούστε. Μια Αγγλίδα πριγκίπισσα που είχε έναν Αιγύπτιο γκόμενο τρακάρει μέσα σε ένα γαλλικό τούνελ επιβαίνοντας σε γερμανικό αυτοκίνητο με ολλανδικό κινητήρα που οδηγούσε ένας Βέλγος, ο οποίος είχε μεθύσει με στο τσέσκο ουίσκι. Φορούσε ελβετικό ρολόι και έχασε τον έλεγχο του αυτοκινήτου γιατί τον κυνηγούσε ένα Ιταλός παπαράτσι καβάλα σε ιαπωνική μηχανή, τον οποίο έχει κουράρει πριν ένας Αμερικανός γιατρός δίνοντάς του βραζιλιάνικα φάρμακα. Πολύ άδειο. Ποιοι λείπουν από αυτή την παγκοσμιοποιημένη ιστορία? Οι Έλληνες. Μέσα σε όλη αυτή την αλυσίδα δεν βρέθηκε πουθενά ένας Έλληνας? Πουθενά? Μα τι λέτε τώρα? Και βέβαια υπήρχαν Έλληνες. Πού? Σε κάποια παραλία με ουσάκι και ταποδάκι. Παρακολουθώντας πού στο διάλογο θα καταγεί τη ιστορία. Η παγκοσμιοποίηση δεν υπάρχει μόνο στο ατύχημα της Νταϊάννα. Η παγκοσμιοποίηση υπάρχει παντού πια. Μας αλλάζει συνήθειες, μας αλλάζει ήθη, μας αλλάζει τον τρόπο ζωής. Όμως ο τελικός στόχος των οραματιστών της παγκοσμιοποίησης είναι να μας αλλάξει τον τρόπο σκέψης. Επειδή όπως θα θυμούνταστε στα κόμματα, η σκέψη παριστάνεται με μια αναμένη λάμπα πάνω από το κεφάλι, αυτό τους οδήγησε το να μας αλλάξουν πρώτα τα φώτα. Κάθονται λοιπόν που λέτε όλοι αυτοί οι εγκέφαλοι, οι απόφοιτοι του Harvard, της Oxford, του London School of Economics γύρω από στρογγυλά τραπέζια και κάνουν brainstorming. Ξέρετε τι σημαίνει brainstorming?